Είναι το κάρντιο ή το αερόβιο ο καλύτερος τρόπος για να χάσει λίπος? Ρώτα το μέσο ασκούμενο εκεί έξω πώς να χάσει λίπος και θα σου πει κατευθείαν. Τρέξιμο, κάρντιο, stepper, stairmaster, whatever. Ανέβα στο διάδρομο, τρέξε και κάψε λίπος. Όταν κοιτάμε τη βιβλιογραφία, τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Και θα σας εξηγήσω ακριβώς γιατί. Πριν τρελαθείς και αρχίσεις να τραβάς τα μαλλιά σου, όπως είχα κάνει και εγώ μια φορά και κοιτάξτε τι έγινε, άκουμε. Θα στα εξηγήσω όλα και θα δεις ότι το game, το παιχνίδι αλλάζει τελείως όσον αφορά την καύση λίπους και το πώς πρέπει να προπονείσαι για να χάσει λίπος. Πρώτα απ' όλα, ας ξεκαθαρίσουμε τι σημαίνει χάνω λίπος. Χάνω λίπος δεν σημαίνει απλά το να κάψεις λίπος σε μία προπόνηση. Είναι το να βρίσκεσαι σε θερμιδικό έλλειμμα για αρκετό καιρό. Δηλαδή, να παίρνει το σώμα σου λιγότερη ενέργεια από ό,τι ξοδεύεις για να χρησιμοποιείς την ενέργεια που έχει πάνω σου, δηλαδή το λίπος. Οποιοδήποτε εργαλείο σε βοηθάει στο να φτάσεις και να κρατήσεις αυτό το έλλειμμα για καιρό, δουλεύει. Το ερώτημα όμως είναι, ποιο είναι το εργαλείο που σου δίνει το μεγαλύτερο έλλειμμα με το μικρότερο κόστος? Και εδώ το αερόβιο έχει ένα σοβαρό πρόβλημα που λέγεται ενεργειακή αντιστάθμιση. Θα περίμενες ότι εάν κάνεις χύψη ώρες κάρντιο και είσαι σε υποθερμιδική δίαιτα θα κάψεις χύψη θερμίδες. Αλλά δεν ισχύει ακριβώς έτσι. Όταν κοιτάμε ερευνητικά την επίδραση του αεροβίου σε μια υποθερμιδική κατάσταση, το σώμα αντισταθμίζει κατεβάζοντας την ενέργεια που ξοδεύει σε άλλα πράγματα μέσα στη μέρα. Και αυτά τα άλλα πράγματα είναι κυρίως το NEAT, δηλαδή όλη σου η υπόλοιπη κίνηση εκτός από τη δομημένη άσκηση. Περπατάς λιγότερο, στριφογυρνάς λιγότερο, κάθεσαι πιο πολύ χωρίς να το καταλαβαίνεις. Και το αποτέλεσμα είναι ότι καίς πολύ λιγότερες θερμίδες από ό,τι θα περίμενες να κάψεις. Μερικές φορές μπορεί και 50% λιγότερες θερμίδες. Και αυτό είναι κομμάτι του μοντέλου που ανέφερα πριν, της περιορισμένης ενεργειακής δαπάνης. Στα αγγλικά λέγεται το Constrained Model of Energy. Δηλαδή, το σώμα έχει κάθε λόγο να κρατάει τη συνολική του δαπάνη μέσα σε ένα βιώσιμο εύρος για να μην πεθάνεις από πείνα. Όταν η δραστηριότητά σου και συγκεκριμένα το αερόβιο εκτοξεύεται, το σώμα ουσιαστικά αντισταθμίσει και κλείνει κάποιες ενεργοβόρες διαδικασίες για να βάλει ουσιαστικά ένα ταβάνι στη συνολική ενεργειακή σου κατανάλωση. Πρόσφατα όμως βγήκε μια έρευνα που ουσιαστικά πήγαινε κόντρα σε αυτό το μοντέλο, που πήρανε ενήλικες, υγιείς ενήλικες από τον μέσο άνθρωπο μέχρι και αθλητές υπεραποστάσεων και τους μετρήσαν με τις arguably καλύτερες μεθόδους που υπήρχαν. Βρήκανε μια γραμμική σχέση στο πόσες θερμίδες καίγανε. Δηλαδή, όσο πιο δραστήριος ήσουν, τόσο περισσότερη ενέργεια έκαιγες σε μια σχεδόν ευθεία γραμμή. Αυτό ήταν σχετικά καλά νέα. Και εγώ όταν είδα αυτή την έρευνα που πήγαινε κόντρα στο μοντέλο, γιατί και τα μοντέλα πρέπει να τα κάνουμε challenge. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα μοντέλο για να εξηγήσουμε ένα φαινόμενο στην επιστήμη, η ιδέα πίσω από αυτό το μοντέλο δεν είναι ότι είναι το απόλυτο μοντέλο. Το χρησιμοποιούμε για να εξηγήσουμε κάποια φαινόμενα, αλλά εάν βγουν καινούρια δεδομένα που πάνε κόντρα σε αυτό το μοντέλο, αλλάζουμε τα πιστεύω μας. Όπως π.χ. και με το μοντέλο της παχυσαρκίας βάσει την ινσουλίνη, το οποίο έχει καταρριφθεί. Έτσι και εδώ βγαίνει αυτή η έρευνα και λέω: όπα, κάτσε, αυτό πάει κόντρα στο constrained model. Αλλά η μεγάλη λεπτομέρεια, που δεν είναι πραγματικά λεπτομέρεια, είναι το ότι όλοι οι συμμετέχοντες στη συγκεκριμένη έρευνα είχαν σταθερό βάρος. Δηλαδή, ήταν σε θερμίδες συντήρησης. Δεν χάνανε βάρος. Όταν είσαι ένας άνθρωπος με σταθερό βάρος, τρως σε θερμίδες συντήρησης, μπορείς όντως να κάνεις παραπάνω και να κάψεις παραπάνω χωρίς να υπάρχει αυτή η μεγάλη αντιστάθμιση. Αλλά αν κοιτάξουμε πιο κοντά στη συγκεκριμένη έρευνα, βλέπουμε και κάτι άλλο. Ότι οι ερευνητές ουσιαστικά υπολόγισαν το λεγόμενο μεταβολικό εύρος. Δηλαδή, τη συνολική δαπάνη, την οποία διαιρέσαν με το μεταβολισμό του κάθε ανθρώπου, το μεταβολισμό σε πλήρη ηρεμία, το basal metabolic rate. Και κανένας συμμετέχοντας δεν ξεπέρασε το 2,5, δηλαδή το να κάψει 2,5 φορές τον αριθμό θερμιδών που προβλέπεται από το resting metabolic rate του. Για να το πω απλά, εγώ, άμα κάτσω στο κρεβάτι ακίνητος όλη μέρα, θα κάψω περίπου 1.800-2.000 θερμίδες. Κάτι τέτοιο. Προφανώς, όταν βάλω και την άσκησή μου από πάνω και γενικά την κίνησή μου, φτάνω στις 3.000, γιατί προσθέτονται 1.000 θερμίδες και την ενέργεια που χρειάζεται για να κάψει το φαγητό που τρώω το οργανισμό μου κουτουλού. Αλλά ερευνητικά βλέπουμε αυτό το ταβάνι, δηλαδή 2,5 φορές επί το basal metabolic rate σου, συνέχεια μέχρι και σε αυτή την έρευνα. Δηλαδή φαίνεται ότι αυτό είναι ένα ταβάνι. Είναι ένα αρκετά υψηλό ταβάνι, αλλά και πάλι υπάρχει αυτό το ταβάνι. Οκ, καράφλα ρε, μια χαρά όλα αυτά τα μαθηματικά. Πότε εμφανίζεται όμως αυτή η αντιστάθμιση, δηλαδή σε πόσο κάρντιο? Λοιπόν, εδώ είναι όλη η ουσία για το χάσιμο λίπους. Η πρώτη είναι όταν κάνεις τόση δραστηριότητα που είναι αδύνατο να την καλύψεις με φαγητό. Δηλαδή, το ακραίο παράδειγμα είναι ένας αγώνας όπου οι αθλητές ουσιαστικά τρέχανε ένα μαραθώνιο τη μέρα. Το Race Across America και το κάνανε 6 μέρες την εβδομάδα για μήνες. Την πρώτη εβδομάδα καίγανε περίπου γύρω στις 6.200 θερμίδες τη μέρα, ενώ την τελευταία
γύρω στις 5.300. Και η διαφορά αυτή δεν ήρθε ούτε από το βασικό μεταβολισμό τους, ούτε από τις θερμίδες του τρεξίματος. Ήρθε πάλι από το πόσο κουνιόντουσαν πέρα από την άσκηση. Δηλαδή η μέση προσαρμογή ήταν γύρω στις 600 θερμίδες την ημέρα, με έναν αθλητή να φτάνει μέχρι και τις 1000. Εάν είσαι ο ένας υπεραθλητής που βλέπει αυτό το κανάλι και τρέχει ένα μαραθώνιο τη μέρα, στα σχόλια γράφτε το όλοι στα σχόλια. Για το αστείο θα γελάσουμε πάρα πολύ, αλλά προφανώς οι περισσότεροι από εσάς δεν είστε αυτό το παράδειγμα. Οπότε πάμε στη δεύτερη περίπτωση. Η δεύτερη περίπτωση είναι προφανώς το θερμιδικό έλλειμμα. Όχι όταν δεν μπορείς να φας αρκετά ή είσαι σε θερμιδικό έλλειμμα επειδή κουνιέσαι τόσο πολύ, αλλά επειδή είσαι σε θερμιδικό έλλειμμα. Και όταν κοιτάμε ερευνητικά κόσμο ο οποίος είναι ανάλογα με την ενεργειακή του ισορροπία σε ένα θερμιδικό έλλειμμα, βλέπουμε το ίδιο μοτίβο. Όσοι είναι σε έλλειμμα δείχνουν κάποια αντιστάθμιση. Όσοι είναι σε θερμίδες συντήρησης ή σε πλεόνασμα βλέπουν αυτή τη γραμμική σχέση. Με απλά λόγια, τη στιγμή που αρχίζεις τη δίαιτα θα αρχίσει και το σώμα σου να αντισταθμίζει ως ένα βαθμό. Πάμε στην πράξη όμως τώρα. Εάν το έλλειμμα είναι το ζητούμενό μας, ο πιο έξυπνος μοχλός δεν είναι το κάρντιο, είναι η διατροφή. Είναι πολύ πιο εύκολο να κόψεις 500 θερμίδες από το φαγητό σου, να φας ένα γλυκό λιγότερο, ένα καφέ λιγότερο και είσαι καλυμμένος. Είναι πολύ πιο εύκολο από το να κοιτάξεις να κάψεις 500 παραπάνω θερμίδες για να είσαι σε έλλειμμα κάνοντας κάρντιο. Θέλει χρόνο, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα κάψεις όσες θερμίδες περιμένεις. Προφανώς και διατροφικά θα δυσκολευτείς γιατί θα υπάρξει κάποια πείνα, δεν θα μπορείς να βγαίνεις και να τρως όπως έβγαινες, κουτουλού. Αλλά είναι ένας πολύ πιο άμεσος και πολύ πιο ελεγχόμενος μοχλός από το να κυνηγάς θερμίδες επάνω σε ένα μηχάνημα. Το κάρντιο, το αερόβιο πρέπει να γίνεται για την υγεία μας. Και μιας και που λέμε για αερόβιο, ας μιλήσουμε και για το μύθο της ζώνη καύσης λίπους. Ναι, σε χαμηλή ένταση ένα μεγαλύτερο ποσοστό της ενέργειας που καίς έρχεται από το λίπος. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία για το πόσο λίπος θα χάσεις τελικά, γιατί το χάσιμο λίπους κρίνεται από τη συνολική σου θερμιδική ισορροπία μέσα στην εβδομάδα και στη μέρα προφανώς, όχι στο πόσο θα κάψεις τη μία ώρα. Αυτό που δεν είναι λεπτομέρεια όμως είναι η προπόνηση με αντιστάσεις. Γιατί η προπόνηση με αντιστάσεις θα σε βοηθήσει να διατηρήσεις τη μυϊκή σου μάζα ή και να την αυξήσεις. Και ξέρεις ποιος μπορεί να σε βοηθήσει να τρέξεις την προπόνηση με αντιστάσεις για πολύ λίγα λεφτά και να είναι ένας έξυπνος προπονητής στην τσέπη σου? Ναι, είναι διαφήμιση, είναι η εφαρμογή μας MyAdapt, η οποία θα υπάρχει διαθέσιμη και στα ελληνικά πολύ σύντομα. Ένας έξυπνος προπονητής στην τσέπη σου, ούτε AI, ούτε προγράμματα κονσέρβα, ούτε templates, ούτε τίποτα. Δοκίμασέ τη με τον κωδικό DrPackGR για 2 εβδομάδες τσάμπα. Ειλικρινά προσαρμόζεται στα πάντα. Σε οποιοδήποτε περιβάλλον θες, μπορείς να αλλάξεις προπόνηση ανά πάση στιγμή. Έχει άπειρα πράγματα, τη δουλεύουμε σχεδόν 5 χρόνια τώρα. Έρχονται πάρα πολλά updates. Companion Watch, αν έχεις Apple Watch, θα μπορείς να αλλάζεις και πράγματα από το ρολόι σου. Εμένα μου αρέσουν τα μηχανικά ρολόγια. Όποιος ξέρει ποιο ρολόι είναι αυτό και το πει σωστά στα σχόλια, κερδίζει μια αγκαλιά, ξέρω εγώ, ένα φιλί, κάτι. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να δουλέψετε μαζί μου, coaching links στην περιγραφή. Προφανώς αυτό δεν σημαίνει ότι το αερόβιο είναι άχρηστο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την υγεία μας και πρέπει να κάνουμε αερόβιο ανεξάρτητα από το εάν κάνουμε δίαιτα ή όχι. 10 με 12.000 βήματα τη μέρα, σούπερ ή 150 με 300 λεπτά υψηλής έντασης αερόβιας προπόνησης, αν θέλουμε να το δούμε σε λεπτά, 300 με 600 λεπτά μέτριας έντασης, δηλαδή περπάτημα. Κάνουμε πάντα αερόβιο για την υγεία μας, αλλά δεν βάζουμε παραπάνω αερόβιο για να κάψουμε παραπάνω λίπος, απλά τρώμε λιγότερο. Η προπόνηση με αντιστάσεις, όπως είπα, είναι πάρα πολύ σημαντικές και, fun fact, δεν φαίνεται να υποφέρουν από την αντιστάθμιση όπως η αερόβια προπόνηση. Δηλαδή, με την προπόνηση αντιστάσεων μπορεί να μην υπάρξει και αυτή η αντιστάθμιση. Οπότε, εάν βάλουμε όλα τα εργαλεία που έχουμε σε μια σειρά, η φάση πάει κάπως έτσι. Πρώτα, έλλειμμα από διατροφή, μετά βάρη για μυϊκή ανάπτυξη και μυϊκή διατήρηση και μετά το κάρντιο για την υγεία μας και ίσως λίγο παραπάνω έλλειμμα. Προφανώς δεν λέω, γιατί είχα κάνει ένα reel που είχα αναφέρει το ίδιο πράγμα και μου λέγανε, δηλαδή μου λες ότι αυτός που θα κάνει 30 λεπτά τρέξιμο versus αυτόν που δεν θα κάνει 30 λεπτά τρέξιμο δεν θα χάσει τίποτα? Θα χάσει, απλά αυτό που βλέπουμε ερευνητικά είναι ότι θα χάσει λιγότερο από ό,τι περιμένει. Οπότε, αν εσύ θες να δημιουργήσεις ένα μεγαλύτερο έλλειμμα και λες, OK, είμαι σε 500 θερμίδες έλλειμμα τη μέρα, θέλω να πάω στις 800, άρα θα κάνω κι άλλο αερόβιο πάνω από τη δραστηριότητα που κάνω ήδη για να χάσω αυτές τις 300 θερμίδες, μπορεί να καταλήξεις να καίς μόνο 100-150 θερμίδες, λιγότερες τέλος πάντων από όσες προβλέπεις, και ουσιαστικά να έχεις περάσει χρόνο κάνοντας κάρντιο, το οποίο σου καίει λιγότερες θερμίδες από ό,τι έχεις προβλέψει, αντί απλά να φας λιγότερο. Μετά καταλήγεις να κινείσαι λιγότερο μέσα στη μέρα γιατί είσαι κουρασμένος από το Stairmaster ή το τρέξιμο ή το οτιδήποτε που έκανες και καίς ακόμα λιγότερες θερμίδες. Αν είσαι υποθερμιδικά, βλέπουμε ότι θα κάψεις λιγότερο. Τι να κάνουμε? Δεν φταίω εγώ, αυτά είναι τα δεδομένα. Μάγκες, αν αλλάξουν τα δεδομένα, θα είμαι ο πρώτος που θα βγει και θα σας πει: παιδιά,
turns out ότι είναι αλλιώς. Κατά τη γνώμη μου, κάνε κάτι το οποίο είναι σχετικά χαμηλό σε ένταση. Δεν θα σε αφήσει πτώμα, δεν σου ανοίγει τρελά την όρεξη όπως θα σου την ανοίξει, ας πούμε, το τρέξιμο και γενικά μπορείς να το κάνεις κάθε μέρα και για χρόνια. Περπατηματάρα, ουμπεράλες, δυνατές προπονήσεις με βάρη και από θέμα υγείας θα είσαι πολύ καλυμμένος. Αυτά από μένα για σήμερα. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Peace!